Ορίστε. Τι γλώσσα είναι αυτή, τροπή. Περνάτε καλά. Δεν σας άκουσα. Γιατί είναι ησυχό, δεν... Να το πω. Δεν βλέπω τίποτα, άστο. Μόνο λευκό φως. Θα έρθει να το πει κανείς μαζί μου. Ποιος? Έλα. Έλα, μην τρέπεσαι. Έλα. Ποιος, έλα. Τη συνέχεια από αυτό που αφήσαμε, έλα. Μαρία με τα κίτρινα, έλα. Έλα και περιμένω γυναίκα. Έρχεται πολύ. Έλα, πάμε. Ένα χειροκρότημα. Αυτά είναι. Λοιπόν, εδώ, all together now. Όχι παιδί. Κώστας έτοιμος. Λοιπόν, Μαρία με τα κίτρινα,